Ιωάννα Καριστιάνη, τα σακιά. Τι έχουν μωρέ τα δικά σας σακιά? Μια χρεοκοπία, έναν ξενιτεμένο, κατραπακιές της εφορίας, αποτυχία στον ΑΣΕΠ, μια κακιά πεθερά, ένα νευρασθενικό προϊστάμενο, ένα παιδί που πετάει μολότοφ, ένα τζάκι που ντουμανιάζει το living room, ισοφαγική παλινδρόμηση, υψοφοβία, κερατλίκια, ραγάδες στον πισινό. Για περάστε να ρίξετε μια ματιά στο δικό μου, να σας κοπεί ο βήχας. Ο κόσμος είναι ένα κομβόι με χιλιάδες καμιόνια φορτωμένα σακιά. Οι άνθρωποι πεθαίνουν και τα βαριά σακιά, σχεδόν άθικτα, περιμένουν τους ώμους ενός δύστιχου απογόνου. Ιωάννα Καριστιάνη, τα σακιά. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Καστανιώτη.